Όχι! Μπορεί κάτια. Όχι, θα το περάσει το πάνω τώρα. Πώς αφήνω αυτό. Έπεισε να τα χτυλώ. Ούτε πολύ έχει πάρει. Ναι, ήταν πολύ το λίγο. Ήταν πολύ. Πού είναι? Μην πετάξεις το κινητό πάλι, όταν θα καρφώνεις. Γιατί είναι βέβαια. Λες τον Αγιαλίδη. Ξέρω αυτό. Μην το ζώσεις, προς τα εκεί στρέφεις, προς τα εκεί. Είναι από κάτω. Βάλει μια όψη. Όπως την έβαλα. Το βλέπω. Το βλέπει? Πώς είναι? Δεν το ζωρίζω σήμερα. Όμορφο. Πώς φαίνεται, εσένα πώς φαίνεται? Πες μου. Πού? Πώς φαίνεται λόγω, πώς ακούς λέω. Το φύλακα θέλω να βγάλω μόνο. Παίξου. Να μην το ζωρίσω σήμερα. Να γίνουμε λίγο πιο χαλαροί. Τι λες? Στην αγρίδα είναι. Το φύλακα. Τι ένα μπαστάρι μας κάνει ρε, γύρω μας γυρίζει. Πού το πάλι? Να το από κάτω είναι, το είδα. Παίξε. Να το, πού το ξέρει. Καλό είναι. Κοίτα ένα μπουρδέλο ρε, παίρνει κεφάλι. Τι είναι, βουρά. Μπουγανάρα. Θα πάρει κεφάλι, το λέω. Εσύ πρόσεχε τι θέση τώρα. Γέρα μου να. Θα πάρει κεφάλι, σου λέω. Έχει δύναμη ακόμα. Κάτσε λίγο, περίμενε. Πρέπει τουλάχιστον να βγάλω το τέτοιο. Φύλακα. Τα έχει περδίψει όλα, θα έχει κάνει κόλλες. Κράτε εδώ. Μπορείς. Να στούψεις. Σίγουρα. Ναι, περίμενε που είναι ψόφιο. Σου είπα, θα πάρει κεφάλι. Τι να βγάλω. Άσο το έχει μπερδέψει, Τι έχει κάνει. Πού το έχει κάνει αυτό. Πιάσω Κωστή, βγάλω το πώς είναι. Μην. Να σ' αφήσω, να πιάσω τον πραγμό. Τι θες να κάνω. Όχι τίποτα. Τράβα εσύ κανονικά. Τι τραβώ, τι να τραβήξω. Για να δω μωρί. Πιάσ' τον πραγμό. Πιάσ' τον πραγμό. Μη με άστα, το έχω. Πιάσ' τον πραγμό. Τράβασε εδώ και ανήχω. Πιάσ' τον πραγάκι. Εντάξει. Έλα καλό μου. Έλα στο θείο Κώστα. Ένα όμορφο ψαράκι. Δεν είναι όμορφο. Κούκλα.
Λοιπόν, το ίδιο. Για να σε δω το σκούνι. Σουβλάκι θα φάμε τώρα. Όχι, στο άλλο, στο άλλο. Στο άλλο, στο άλλο. Το άλλο. Για πες μου τι. Τα έχει φάει τα δύο, Ναι, εγώ. Καλά. Λοιπόν, κλείνω.